Στο Βερολίνο, σε συνάντηση με τον καγκελάριο Όλαφ Σόλτ, θα αναπτύξει την προσεχή Πέμπτη την πρότασή του για ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό, σε μια προσπάθεια να εξασφαλίσει και τη συγκατάσταση της Γερμανίας μετά από αυτήν της Γαλλίας. Σύμφωνα με ανακοίνωση της Προεδρίας, επιτάπητος θα τεθούν και οι διμερείς σχέσεις, καθώς και θέματα που άπτονται της ευρωπαϊκής ατζέντας, περιφερειακές και διεθνείς εξελίξεις. Την προηγούμενη, ο πρόεδρος Τουλίδης θα βρεθεί στη Φραγκφούρτη, προκειμένου να παραστεί συντελεστή για την 25η επέτειο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Στο περιθώριο της τελετής θα συναντηθεί με την πρόεδρο της τράπεζας, Κριστίν Λαγκάρντ. Το Κυπριακό, με έμφαση στα όσα συμβαίνουν στην περίκλειστη πόλη της Αμοχώστου του, βρέθηκαν το πρωί στο επίκεντρο και της συνάντησης της πρόεδρου της Βουλής και του Δημοκρατικού Συναγερμού, Ανίτας Δημητρίου, με τον Βρετανό Ήπατο Αρμοστή. Είχα την ευκαιρία να ενημερώσω τον κύριο πρέσβη για την πρωτοβουλία μας ως Δημοκρατικός Συναγερμός για να ενημερώσουμε και να καταστήσουμε συμμέτοχη την κοινωνία των πολιτών όσον αφορά τη συμφωνημένη λύση που είναι η Ριζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία με πολιτική ισότητα. Χαίρομαι που ο ίδιος το υπογράμμισε θετικά. Στο επίκεντρο, όπως αναμενόταν, βρέθηκε για το θέμα των κυρώσεων σε νομικά και φυσικά πρόσωπα που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο, με την πρόεδρο του ΔΥΣΥ να σημειώνει πως δεν θα πρέπει να υπάρξουν παράπλευρες απώλειες στην όποια θεμητή προσπάθεια συμμόρφωσης. Η Κύπρος είναι χώρα των services, των υπηρεσιών, και αυτό θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας, γιατί δεν μπορεί τη δεδομένη στιγμή να υπάρχει, αν θέλετε, μια περιραίωση που απλά να βλάπτει την οικονομική σταθερότητα και ανάπτυξη που με τόσο κόπο και χτίθηκε το προηγούμενο διάστημα. Η κυρία Δημητρίου συναντήθηκε το απόγευμα και με τον Έλληνα πρέσβη στη Λευκοσία.